Όταν ξεκίνησα τη δική μου online επιχείρηση, άκουγα από πολλούς «Μα αυτό είναι δουλειά, τι θα ζεις από το ίντερνετ». Αυτά τα πράγματα, Αναστασία, δεν συμβαίνουν. Στην αρχή με πείραζε, με έτρωγαν οι σκέψεις και σκεφτόμουν αν όντως ισχύει. Και έτσι ένιωθα ότι έπρεπε να αποδείξω κάτι. Έκατσα όμως και το σκέφτηκα πιο καθαρά. Αν αυτό που κάνω έχει σκοπό, με εξελίσσει, αν μου δίνει ελευθερία και χρήματα, τότε είναι πιο σοβαρό από το να κάθομαι σε μια καρέκλα για να πληρωθώ. Μπορεί να μην καταλαβαίνουν όλοι τι ακριβώς κάνεις. Και αυτό δεν ισχύει μόνο στο ξεκίνημά σου, τις πρώτες μέρες, τις πρώτες εβδομάδες. Μπορεί να συμβαίνει για χρόνια. Μπορεί να έχεις φτάσει στο σημείο που εσύ ήθελες, αλλά ακόμα να συνεχίζουν. Αλλά σκέψου λίγο. Οι άνθρωποι που σου μιλάνε κατά αυτόν τον τρόπο είναι οι άνθρωποι που θα πληρώσουν στο τέλος του μήνα τους λογαριασμούς σου. Είναι αυτοί που θα σου φέρουν το αποτέλεσμα που εσύ ονειρεύεσαι. Μάλλον όχι. Άρα, αρκεί να καταλαβαίνεις εσύ γιατί το κάνεις. Αν έχεις περάσει ποτέ από αυτή τη φάση, στείλε μου κάτω στα σχόλια την εμπειρία σου.